Η συνειδητοποίηση των ανθρωπίνων αδυναμιών, λέγει ο Άγιος, γεννά την μνήμη του θανάτου. Εκείνος όμως που φτάνει στο σημείο να έχει σύνικό του αυτή τη μνήμη του θανάτου, θα σπεύσει να γνωρίσει ποια θα είναι η κατάστασή του μετά το θάνατο. Όποιος όμως ενδιαφέρεται να μάθει κάτι για όσα συμβαίνουν μετά θάνατον, μένει μακριά από τις απολαύσεις της ζωής, διότι και με μια μόνη από αυτές, αν είναι κανείς δεμένος μαζί τους, δεν μπορεί να φτάσει στην πλήρη γνώση. Πλήρης γνώσης εδώ είναι η επίγνωση του Ιησού Χριστού που λέγει ο Απόστολος Παύλος, και επίγνωση του Ιησού Χριστού είναι η ένωση μαζί του, ο φωτισμός του Αγίου Πνεύματος και η θέωση του ανθρώπου. Αυτή είναι η πορεία την οποία έζησαν και ζουν οι Άγιοι μας όλους τους αιώνες, και αυτή την πνευματική πορεία υποδεικνύουν και σε εμάς. Η πρώτη πίστη λοιπόν, η πίστης εξακοής, οδηγεί στη σωτηρία, οδηγεί στην κάθαρση της καρδιάς από τα πάθη. Η αίρεση όμως δεν ενδιαφέρεται για την θεραπεία αυτή. Η αίρεση μεταβάλλει τον χριστιανισμό σε μία ιδεολογία ή σε ηθικολογία. Ιδεολογικοποιείται ο χριστιανισμός, μεταβάλλεται σε μία άνευρη και άσαρκη θεωρία, και αρχίζουν οι διαφωνίες, όπως γίνεται με τους αιρετικούς που μας πλησιάζουν στις πόλεις μας, στους δρόμους ακόμη. Η αίρεση λοιπόν δεν έχει την ζωή που χρειάζεται. Γι' αυτό το λόγο μπορεί και μέσα στην Ορθοδοξία να έχουμε ιδεολογικοποίηση της πίστεως, και ενώ μιλούμε για Ορθοδοξία, στην ουσία αυτό το οποίο βιώνουμε να είναι αιρετικός χριστιανισμός, αιρετικός τρόπος υπάρξεως. Θα το έλεγα στην εποχή μας, και το έχω συζητήσει πολλές φορές με παλαιμερολογίτες, που θα πρέπει κάποτε να ενδιαφερθούμε περισσότερο και ή του νέου εορτολογίου και ή του παλαιού. Θα πρέπει να βρούμε τον δρόμο ο οποίος θα μας οδηγήσει στην επανένωση στους κρίσιμους καιρούς μας, όπου και όταν αυτό είναι δυνατόν. Αλλά εν πάση περιπτώσει λέγω και σε αυτούς ότι δεν αρκεί να ιδεολογικοποιήσει κανείς τις 13 ημέρες, να τοποθετήσει το θέμα στη βάση του ημερολογίου και όχι της αλλαγής του εορτολογίου που προήλθε από τον οικουμενισμό. Οπότε όταν κανείς ζει την Ορθοδοξία έτσι, δεν διαφέρει από τον αιρετικό. Ορθοδοξία υπάρχει εκεί όπου υπάρχει πνευματική ζωή, νηστεία, αγρυπνία, προσευχή, άσκηση. Αυτή είναι η Ορθοδοξία που γεννά την αληθινή θεολογία. Είναι η θεολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά και όλων των Αγίων. Είναι θεολογία όχι του γραφείου, όχι στοχαστική, διανοητική, φιλοσοφική θεολογία, θρησκευτική φιλοσοφία, αλλά είναι η θεολογία που προέρχεται από την γνώση του Θεού.